Γολγοθά, καλά χρονολογημένη τον 6ο αιώνα, και άλλοι δύο τύποι, σας δείχνω τρεις μόνο, πολύ ενδιαφέροντα και σπάνια ευρήματα σε όλο τον ελλαδικό χώρο και στην Κρήτη φυσικά σπανιότατα, είναι τα πρώτα που βρίσκουμε εμείς στην Ελεύθερα. Εδώ βλέπετε το γλωσσίδι και το λουρί, στενό λουράκι, με διακοσμήσεις και διάφορους τύπους περίτεχνους και μη. Τα δύο επόμενα. Μεταξύ των τάφων που δίνουν αυτή την εικόνα περίπου, άλλοι είναι τεραμοσκευτής, άλλοι κουβεντιόσκηνοι, άλλοι αυδηλάκοι. Βρήκαμε και επιγραφές επιτύριες, αυτή είναι διατηρημένη άριστα. Εθάδε κατάκειται Νικάσιος ο θεοτίμητος πρεσβύτερος, απευδεχόμενος του Θεού αυσεβδής επαγγελίας, ανεπάυσατο δε μηνός Απριλίου Ινδικτιώνος τάρα. Χρολογημένη καλά, παρόλο που απόλυτα φυσικά με μήνα και Ινδικτιώνα, παρόλο που η κατά Ινδικτιώνες χρονολόγηση παρουσιάζει τρομερά προβλήματα και που δεν έχουν λυθεί ακόμα. Χοντρικά όμως μπορούμε να την κατατάξουμε, νομίζω στα τέλη του 5ου, στα τέλη του 6ου αιώνα. Μελετάται από ειδικότερο εμού ως προς την Ινδικτιώνα. Αλλά το ενδιαφέρον είναι ότι έχουμε έναν πρεσβύτερο Νικάσιο, ο οποίος πέθανε και ετάφη ανεπάυσατο στο χώρο που σας είπα, μέσα στο πρόστισμα της Βασιλικής. Και άλλες επικίνδυνες επιγραφές έχουν βρεθεί διάσπαρτες. Τα δύο επόμενα, ναι, στην Κολυμαία. Αυτή είναι αμφίγραφη, δηλαδή με την έννοια ότι χρησιμοποιήθηκε ξανά αυτή την περίεργη γραφή με λιγατούρες. Αυτό θα πει μηνός, εδώ. Αυτό θα πει Ινδικτιώνος, το σίγμα γιώτα νι δέλτα, Ινδικτιώνος, είναι συντομογραφίες. Και εδώ τα ονόματα και η ηλικία και το πότε πέθανε ο καθένας. Τα επόμενα. Μια σειρά από αγγεία για να δείτε την ποικιλία των σχημάτων. Αυτή η εποχή δεν έχει διακοσμήσεις, αλλά έχει φόρμες ενδιαφέρουσες, πρωτότυπες, που εξελίσσονται από τα ρωμαϊκά, αλλά δεν είναι ίδιες, έχουν δικά τους σχήματα που παραλλάσσουν από τόπο σε τόπο και αυτά είναι κριτικά φυσικά, ντόπια εργαστήρια. Τα επόμενα. Ποικιλία μεγάλη σχημάτων, αμφορείς, κούπες, εινοχώες, αρρητήρες και ούτω καθεξής. Δεκάδες από αυτά τα αγγεία, τα οποία όλα μαζί συνθέτουν την εικόνα αυτής της κοινότητας, βασιλική, διαγωνισμής της βασιλικής, τάφης, σπίτια, κόρπες και ούτω καθεξής. Τα επόμενα, που σύντομα προσπαθώ να σας περιγράψω. Στο νότιο έκτο της βασιλικής που ερχόμαστε τώρα, κατά την ανασκαφή, αυτή είναι η εικόνα που αποκαλύπτεται με σειρά τάφων, στο νότιο έκτο ως το βόρειο, ποικίλων μορφών, κυβωτιοσχήμων και αναμοσκερπών ή και απλών μάκων, όπως είπα, μέσα στους οποίους βρίσκονται ενταφιασμένοι κατά την ίδια φορά, Ανατολή, Δύση, νεκροί, με τα ξερίσματα τα λίγα ή πολλά που παρουσίασα. Το ενδιαφέρον είναι εδώ ότι αμέσως κάτω από τους τάφους που αφαιρέθηκαν άρχισε να αποκαλύπτεται ένα μνημιακό οικοδόμημα με τεράστιες λιθοπλήνθους που εδράζονται πάνω σε ένα θεμέλιο από μικρές πέτρες, φαρδύτερο και πολύ βαθύ, και που είναι ελληνιστικό ύστερο, το οποίο ξηρίστηκε, δηλαδή ισοπεδώθηκε και χρησιμοποιήθηκε μέσα στο έχθριο της βασιλικής, στο επίπεδο του εχθρίου, της αυλής. Οι δύο επόμενες εικόνες θα μας δείξουν τους τάφους και τη μορφή κατά την ανασκαφή, και οι επόμενες το μανδρότυπο των νότιων του ναού και το τεράστιο ανάλυμα που κρατάει το άγγελο του ψηλότερο, που βλέπετε τι επιχώσεις έχουμε να περάσουμε για να κατεβούμε στο επίπεδο, περίπου 4 μέτρα. Εδώ στο έθριο το νότιο της βασιλικής βρέθηκαν κατάλοιπα 2 ή 3 τουλάχιστον ελληνιστικών φάσεων, αυτού που ονομάζω εγώ τουλάχιστον ελληνιστικό ιερό, πάνω στα ερείδια του οποίου στήθηκε η βασιλική και κατασκευάστηκε στο νότιο και το βόρειο έθριο. 2 εικόνες πιο πέρα.
μας δείχνουν καλύτερα τις φάσεις και βαθύτερα στρώματα. Οι νεότεροι, όπως βλέπετε, είναι αυτοί οι μνημειωδέστεροι όλων, από πάνω, λείπουν λιθόπληθοι αγκονάρια δηλαδή, αλλά η συνέχεια είναι βέβαιη λόγω της παρουσίας του θεμελίου. Η νεότερη λοιπόν φάση αυτή, θα δούμε για τη χρονολόγηση. Η αμέσως παλιότερη είναι αυτή που περιλαμβάνει ένα ορθογώνιο κατασκεύασμα με πλακόσοδες στο εσωτερικό, μέρος της οποίας σώζεται, και με μια αυλάκα απορροής νερό, που σημαίνει ότι ήταν εύθριο αυλή ανοιχτή ενός οικοδομήματος, του οποίου ο ιερός χαρακτήρας δεν προκύπτει αμέσως, και βαθύτερα ο τείχος μιας άλλης φάσης, ακόμη παλιότερης, επίσης ελληνιστικής. Τα ευρήματα και η όσο το δυνατόν αφαίρεση προσεκτική των στρωμάτων δείχνουν ότι έχουμε μια διαδοχή που δεν πάει παλιότερα, πριν από τον δεύτερο αιώνα. Όλες οι φάσεις, αυτή είναι του δεύτερου και αυτή του δεύτερου, έζησε όπως φαίνεται η τελευταία φάση που διαδέχεται όλες τις άλλες, μέχρι τα ρωμαϊκά χρόνια, τα χρόνια του Αυγούστου και την ρωμαϊκή, την αυτοκρατορική περίοδο, μέχρι που ισοπεδώθηκε φυσικά, καταστράφηκε και σωματώθηκε μέσα στο αίθριο της βασιλικής. Τα μέχρι στιγμής κινητά ευρήματα από εδώ δεν μας βεβαιώνουν απόλυτα για το ιερό χαρακτήρα, όπως είπα. Δεν έχουμε επιγραφή πάνω σε όσο μας λέει η Μετηδία, η Μετηδιόνυσο, ξέρω εγώ, στον Διονύσο, η Αφροδίτη, η Αρτέμιδη ή κάτι τέτοιο. Ωστόσο, τα μορφολογικά κατά τη στοιχεία, ειδικά της τελευταίας αυτής της φάσης, δεν θα αργήσω πολύ, αρχίσαμε και αργά, δείχνουν ότι πρόκειται για λατρευτικό οικοδόμημα, λατρευτικό όμως οικοδόμημα που περιβάλλεται από μια στοά και είναι ενσωματωμένο μέσα σε ένα οικοδομικό άλλο συγκρότημα, κατά τα πρότυπα, κατά τη γνώμη μου, των ιερών οικοδομημάτων των αρχαϊκών της Κρήτης, που δεν είναι μεμονωμένοι ναοί, όπως είναι δηλαδή Κρινιάς, Τρύρος κλπ. Υπάρχουν φυσικά, όπως είναι το Πίθιο της Βόθινος ή άλλα, ή τα Σκυπία, τη Λεβίνα και τη Λυσσό, μεμονωμένους ναούς, αλλά εδώ έτσι, χωρίς προσκτίσματα και μη ενταγμένους μέσα σε άλλες κατασκευές, αλλά εδώ πιστεύω ότι έχουν να κάνουμε με αυτή τη μορφή του παραδοσιακή των πρώιμων ναικών κατασκευασμάτων της Κρήτης. Φυσικά η πρόοδος της έρευνας θα δώσει περισσότερα στοιχεία, αλλά οι δύο επόμενες εικόνες δείχνουν καλύτερα τις φάσεις αυτές, μία, δύο, τρεις, τα πέτρετα και τις θεμελιώσεις, τον αγωγό που σας είπα, τα δύο επόμενα, και γύρω τις κατασκευές που έμειναν φυσικά από τη χριστιανική επέμβαση και που αντιστοιχούν όλες αυτές με τις φάσεις του κεντρικού κτηρίου. Αν έρθει στα επόμενα η κάτωξη μπορούμε να δούμε περισσότερα, είχα μία κάτωξη μέσα, δεν υπάρχει, θα δούμε. Ο δημόσιος καταρχήν χαρακτήρας και ο ιερός προκύπτει αυτή τη στιγμή εμέσως από τις επιγραφές και τα γλυπτά. Αυτή η επιγραφή που βρέθηκε στο ιερό δίπλα, χτισμένη σε ένα χριστιανικό τοίχο, αφορά τον αυτοκράτορα Αντριανό, η πώληση ελευθερναίων, ανέθεσε το άγαλμα προφανώς του αυτοκράτορα Ανδριανού για τέτοια ανάθεση και ένα τέτοιο έργο. Αναφέρονται εδώ οι τίτλοι και τα αξιώματα του Ανδριανού και στο τέλος η πώληση ελευθερναίων. Και αυτό σημαίνει ότι στήθηκε σε ένα δημόσιο σημαντικό χώρο και όχι σε ένα ιδιωτικό. Αυτή είναι μια άλλη επιγραφή στο κατόφλι της Βασιλικής, όπου τον τάδε Φιλοκέσσαρα και Φιλόδημον και πρώτων εκτών, μετά λόγω των πατημάτων έχει φθαρεί το υπόλοιπο, και αυτή είναι ένα ψήφισμα προς τιμήν κάποιου Φιλοκέσσαρα και Φιλόδημου
φιλορωμαίου δηλαδή και ανθρώπου που βοήθησε το Δήμο της Ελεύθερης να πιθανόν κατοίκους της πόλης Ευπατρίδιο που συνηθίζονταν, που είχε την οικονομική δυνατότητα αλλά και έχει καλά και τους Ρωμαίους και βοήθησε την πόλη. Ο χαρακτήρας αυτών των επιγραφών είναι δημόσιος και τέτοιου είδους επιγραφικά μνημεία στείνονται σε δημόσιους ή ιερούς χώρους. Τα δύο επόμενα μας δείχνουν μια άλλη πάλι επιγραφή εντυπωσμένη στη Βασιλική που έχει σχέση με κάποιο πρόσωπο που κοιμάται, έναν ελευθερναίο, ένας βομίσκος που σαφέστερα κάνει εδώ τα πράγματα, Κέσαρι Θεό, δεν βλέπω τώρα καλά, Κέσαρι Θεό, Θεού Υιό Σεβαστό. Λοιπόν, είναι ανάθημα στον Κέσαρα τον Υιό του Θεού, βωμός, ανάθημα λατρευτικό, λατρεία στο κράτος, γνωστή, αυτή γενομένη από τον Αύγουστο και αυτός ο βομίσκος ελκυσμένος δίπλα στο χώρο του ιερού. Τα επόμενα δύο βρέθηκε. Μας επαναφέρουν την πτώση των ανοφλιών του Ναύτικα. Εξέχει εδώ το άνω μέρος μια θερμαϊκής στήλης με σχηματοποιημένους μπλοκάμους μπροστά στο κήπος δεξιά και αριστερά, το κεφάλι λύση, όπως βρέθηκαν κατά την ασταφή, εγκοπές για τους ψευδογραφίονες και εδώ η προεξουσία αυτή για να ληφθεί και να στερεωθεί μέσα στη βάση με μολυβδοχώρηση κάτω πλευρά. Το ύψος του 1,95 περίπου 2 μέτρα, παρουσία μνημείας από συμπαγές μάρμαρο πεντελικό, τα επόμενα. Και τα τρία βλέπετε περίπου το ύψος τους χωρίς το κεφάλι, τους ψευδογραφίονες και το πιο ενδιαφέρον, τα γενικά όργανα τα οποία έχουν αποκοπεί από τους χριστιανούς για να χρησιμοποιηθούν και για άλλους λόγους φυσικά. Και το ενδιαφέρον είναι ότι είναι αμφιπρόσωπες αυτές οι ιεροπαγικές στήλες, είναι ιανικές, δηλαδή έχουν κεφάλι που βλέπει από δεξιά και κεφάλι που βλέπει αριστερά και είναι πλασμένο το στήλος και από αφοντερόπλευρα και από τις δύο πλευρές. Οι ιανικές στήλες υπάρχουν, δεν είναι τόσο προχωρημένες. Το ενδιαφέρον εδώ ότι έχουμε να κάνουμε με μεγάλα μνημεία, σημαντικότατα και ακριβά φυσικά, προφανώς αντικής τέχνης, είχαν εξαχθεί και είχαν στηθεί εδώ στο χώρο του ιερού και χρησιμοποιήθηκαν κατά την οικοδόμηση της βασιλικής ως πρέκια. Τα επόμενα δύο μας δείχνουν το κεφάλι της μίας τελικά βρέθηκε ρηγμένο από τους χριστιανούς σε ένα λάκκο κοντά στο Μητρό και η βάση της μίας επίσης βρέθηκε, ταιριάζει απόλυτα εδώ η μία από τις τρεις και αυτό είναι το κεφάλι της μίας με τα δύο πρόσωπα δεξιά και αριστερά, τους πλοκάμους που κατεβαίνουν προς το στήθος και η συγκόλληση έγινε σε συνέχεια, τα επόμενα δύο. Έχουμε λίγο ακόμα προσθήκες εικόνων και πρόκειται για μνημείο σπάνιο, τουλάχιστον για την Κρήτη μοναδικό, αλλά και για τον ελλαδικό χώρο σπάνιο. Εδώ είναι όπως στήθηκε κατά τη μεταφορά του στο μουσείο, στο χωριό μέσα στο φυσικό περιβάλλον εδώ του χωριού, στο ύπαιθρο, και ο φωτισμός της ύπαιθρου είναι πάντοτε καλύτερος από το τεχνητό. Εδώ βλέπετε ταιριάζει το κεφάλι, το ιανικό, το ένα. Έχουν διαφορές, θα δούμε λεπτομέρειες από αυτά. Στη μία πλευρά τα γενικά όργανα ήταν ένθετα, ίσως από χαλκό, στην άλλη ήταν ελαξευμένα και αποκόπηκαν και στις δύο περιπτώσεις και για λόγους τεχνικούς για να γίνει το παίκι, αλλά και για λόγους που είναι ευνόητοι εκ μέρους των χριστιανών. Τα δύο επόμενα. Το ενδιαφέρον είναι ότι στην Αθήνα, στο Παναθηναϊκό στάδιο, στην εποχή του Τσίλερ, ήδη το 1898, ο Τσίλερ, ο γνωστός αρχιτέκτον, έκανε ανασκαφές στο στάδιο όταν έρευνες και βρήκε μεταξύ άλλων δύο ιανικές ρωμαϊκές στήλες, ίδιας τεχνικής, ίδιο διαστηρίου
με αυτές τις ελεύθερνες. Για μένα είναι σίγουρο ότι προέρχονται από αυτό το εργαστήριο του Αττικό και αυτές οι δύο ή τρεις του Παναθηναϊκού Σταδίου είναι ίδιες με τις τρεις της ελεύθερνες. Είναι σίγουρη η Αττική προέλευση φυσικά και αυτό. Εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν Απόλλωνα και με έναν Ερμή που ήταν στημένοι στο Παναθηναϊκό Στάδιο, γιατί έχουμε να κάνουμε με προστάτες της νεότητας και της άθλησης. Εδώ έχουμε να κάνουμε με Διόνυσο, στην περίπτωση της ελεύθερνας, με νεανικό Διόνυσο, μη τριφόρο. Αυτοί εδώ οι θύσανοι είναι καρποί Ιησού, δεν είναι τα φύλλα, και τα φύλλα του Ιησού φαίνονται, φοράει στεφάνι και μήτρα. Έχει αυτή την έκφραση, την αυστηρή, την ιδεαλιστική. Πρόκειται για έργο αξιόλογο, σημαντικό, εξίσου αξιόλογο είναι και αυτά. Η εικόνα είναι παρμένη από το βιβλίο και τα αδική, αλλά είναι εξίσου σημαντικά. Η παρόμοιες τέχνες, η πλόκαμη είναι πανομοιότυπη σε μία από τις τρεις, όχι τόσο σε αυτήν όσο στις άλλες στήλες. Είναι το μάρμαρο, ο όγκος, οι διαστάσεις, η τεχνική, ακόμα και τα ίχνη των εργαλείων ταιριάζουν. Είναι σίγουρη λοιπόν η προέλευση ιατρική. Θα δούμε τις επόμενες εικόνες. Διαφέρουν τα δύο πρόσωπα, δεν είναι πανομοιότυπα, αλλά εικονίζουν και τα δύο τον Διόνυσο. Βλέπετε τους ισάνους των κισών, τη μήτρα και τους πλοκάμους των μαλλιών που ελίσσονται και πιέζονται από την ταινία δεξιά και αριστερά, και τους βοστρίχους που κατεβαίνουν προς τους ώμους. Έχουμε να κάνουμε με τον νεανικό Διόνυσο και όχι μόνο αυτό. Οι τεχνικές λεπτομέρειες της μήτρας, η διακόσμηση, το περίγραμμα των χιλιών και το σκληρό σχετικά δούλευμα των βλεφάρων και των κρυφιών δείχνει πρότυπα χάλκινου έργου. Οι δύο επόμενες θα μας δείξουν τον τύπο του Διονύσου, από όπου αντιγράφηκε αυτό, γιατί πρόκειται για αντίγραφο της εποχής του Αδριανού τελικώς. Τότε χρονολογούνται και οι στήλες, οι ιαννικές, οι αμφιπρόσωπες του Παναθηναϊκού Σταδίου των Αθηνών. Αυτός είναι ο τύπος του Διόνυσου, πραξιτελικός. Εδώ είναι παρόμοιος τύπος, αλλά Διόνυσος Σταύρος με κέρατα, νεανικός, με αυρό, χαλαρό σώμα και τη στάση αυτή του άρετου και του στάση του σκέλους, με τρυφερή σάρκα, πολύ νέος Διόνυσος. Έχουμε μια περιγραφή του Καλίστρατου για το Διόνυσο του Πραξιτέλη, ένα άγαλμα που το είδε αυτό σε κάποιο άλσος και το περιγράφει, μεταγενέστερος συγγραφέας. Μας λέει ότι ήταν χάλκινο, το ότι ο χαλκός ήταν σαν τη σάρκα του νεαρού και γεμάτου ημερό Διονύσου, το περιγράφει γλαφυρά. Λέει ότι περιβάλλει το κεφάλι του από κισό και άλλες λεπτομέρειες που αντιστοιχούν με αυτόν τον τύπο του Διόνυσου Φράδο του λεγόμενου, που εδώ τον έχουμε ολόκληρο να πάει σε ερμαϊκή στήλη, ενώ εδώ πάλι έχουμε μια στήλη ερμαϊκή με έναν άλλο παρεμφερή τύπο Διονύσου, αλλά εμείς εδώ κοντά βρισκόμαστε σε σχέση με τα πρότυπα των ερμαϊκών στυλών της ελεύθερνας. Ο Πραξιτέλης έκανε Διόνυσο στην Ήλιδα και άλλα έργα διονυσιακά σακύρους στα Μέγαρα και στις άλλες πόλεις, και φαίνεται ότι ένας από αυτούς τους Διονύσους που σώλησε αντίγραφο αυτός ο Διόνυσο Φράδο, από όπου κατάγονται και τα κεφάλια των ρωμαϊκών στυλών, από χαλκό το πρωτότυπο, υποδίδονταν έτσι. Τα δύο επόμενα. Στην ελεύθερνα βρέθηκε και αυτός ο μυρός ενός σατήρου με δωρά, με ζώο. Σας δείχνω έναν κορμό για να καταλάβετε περίπου πώς ήταν και αυτός. Πολύ καλή εργασία, το διονυσιακό στοιχείο και εδώ, και αυτό σας το δείχνω σημαντικό. Από τον ίδιο χώρο του ιερού και αυτό το κομμάτι, στο Μανδρότυπο κοντά. Το άγαλμα αυτό είναι αντίγραφο πάλι από ένα σάτυρο, όχι κατά ανάγκη ιδιώνυσο καθορισμένος, όχι κατά ανάγκη πραξιτελικό, που βρίσκεται στο Πρίνστον. Σας το δείχνω για να καταλάβετε πώς ήταν αυτό το έργο στο σύνολό του. Έχουμε μόνο
στον δεξιδομηρό, εδώ, στον γόνι, η δωρά που πέφτει στη ζωή του. Θα προσέξει περίπου. Το επόμενο. Αυτός ο κορμός, πολύ δυνατός, με αυτή την έντονη φωτοσχίαση στις μεταβάσεις από τη μία ιεολογική επιφάνεια στην άλλη, με δυνατό στήθος, μοιάζει με Ηρακλή, αλλά δεν είναι αναγκαίο να είναι Ηρακλής. Η πλάτη του, θα το δούμε στις επόμενες εικόνες, δείχνει ότι φορούσε κάποιο ρούχο εδώ και ίσως να πρόκειται και εδώ για κάποιο σάκερο κατά τη γνώμη μου, και όχι αναγκαστικά Ηρακλή, δεν έχουμε και άλλα στοιχεία ρόπα, η Λεοντή, δεν φοριέται και εκεί η Λεοντή, έχει τώρα, αλλά φορούσε κάτι που έπαιξε προς την πλάτη. Τα επόμενα δύο. Ένα άλλο γλυπτό σημαντικό είναι αυτό το κομμάτι με μπράτσο δεξιό και ένα φτερό από μια νύχη ή έναν έρωτα, ένα άλλο γλυπτό μεγάλου μεγέθους, πάλι από τον ίδιο χώρο. Τα δύο επόμενα. Ένα πόδι από άτομα φυσικού μεγέθους, πάλι από το νότιο έθριο της Βασιλικής, ίσως κατά τη γνώμη μου από μια αρτέμιδα με κοντό χιτώνα και ένα στήθος που κολλάει απάνω του αστικά το ρούχο, σχεδόν διάφανο, και το διαγράφει με στοιχές από το χιτώνα μεταξύ των, ανάμεσα στα δύο στήθη και μια μάζα εδώ κοντά στη μασχάλη του χεριού. Ένα έργο ποιότητος, αξιόλογο, που εκπλήσει για τον χώρο αυτό, που περίμενε κανείς, και όμως έχει σημαντικότητα, όπως βλέπετε, γλυπτά, διονυσιακά και άλλα που σχετίζονται με την αρτέμιδα σίγουρα. Αν αυτό το στήθος που βρέθηκε μαζί δεν ανήκει, πρέπει να δεχθούμε και Αφροδίτη, και η παρουσία της Αφροδίτης είναι και αυτή υπαρκτή, τα δύο επόμενα. Αλλά πριν πάμε στην Αφροδίτη, σας δείχνω ένα τεράστιο πέλμα από ένα κολοσσαίο άγαλμα, γυναικείο, έντυλο, με τα λουκιά, ταρμένο, με εγκοπή εδώ, ήταν ένθετο, από καθιστό μάλλον άγαλμα, ο τύπος αυτός που ελεύθερα παραπλασμένο σανδαλιού, που προσαρμόζεται στο πόδι, ανήκει μάλλον σε καθιστή κολοσσαία γυναικεία μορφή, και αυτή κατά τη γνώμη μου πρέπει να είναι η λατρευτική εικόνα που μας δείχνει. Το μέγεθος, ο τύπος δείχνει γυναικεία πάνω μορφή. Βρήκαμε κομμάτια από το χέρι, από την πλάτη και από τις πτυχές την πλάτη αυτή της κολοσσαίας μορφής, ωστόσο έχει δεσκορπιστεί σε μικρά κομμάτια και πρέπει κανείς να τα μαζέψει σιγά σιγά, να τα βρει, για να συνθέσει αυτή τη μορφή. Τα δύο επόμενα, ναι, αυτό το σανδάλι βλέπετε είναι το τόρμα εδώ και τη διασμένη επιφάνεια του πέλματος του ταράχτη που κολλούσε στο πίσω μέρος του ποδιού και στο ρούχο που κάλυπτε προφανώς το υπόλοιπο πόδι. Η πίσω επιφάνεια αδράντου λεμένη με ένα μπράτσο που σηκώνεται δεξιά, μεγάλα κομμάτια από μεγάλο άγαλμα που βρέθηκαν σε διάφορες ανασκαφικές φυσικά περιόδους. Τα δύο επόμενα, το χέρι της ίδιας μορφής που κρατάει το ένα από τα χέρια κάποιο αντικείμενο. Αν είναι στάχη τότε έχουμε να κάνουμε με μίλιμετρα, αν δεν είναι δεν έχουμε να κάνουμε με μίλιμετρα. Είναι προβληματική η ερμηνεία, γιατί δεν σωρείται καλά το αντικείμενο που κρατάει η μορφή αυτή στο χέρι της. Τα δύο επόμενα. Η Αφροδίτη εμφανίζεται δειλά στα ευρήματα, αλλά με μικρά αγαλματίδια, με αυτό το κεφαλάκι του φραγμένο, με αυτό τον κήπο που ανάγεται σε πρότυπα του 5ου αιώνα, σε ένα μικρού μεγέθους αγαλματίδιο που μπορεί να διακοσμεί και ένα σπίτι και δεν μπορεί να αποτελέσει επιχείρημα λατρείας ακόμα στον χώρο της Αφροδίτης. Τα επόμενα, και αυτό μικρό. Αφροδίτη σε μολύβδινο πλακίδιο, κάτι που αποτελεί ισχυρότερο στοιχείο, μολύβδινα πλακίδια, και όταν η Αφροδίτη ήταν αδειωμένη, πλακάει το ημάκι του, σέρνεται, πέφτει προς τα κάτω και γυμνόταν πάνω μέρος του κορμού. Σκοτεινή εικόνα, αλλά έτσι είναι. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι ένα κατάλοιπο ενός αναδύματος στην Αφροδίτη, αλλά είναι ακόμα λίγο και να πιστούμε.
Και τα ειδόλια δεν σας τα δείχνουμε, υπάρχουν πάρα πολλά και αυτά είναι ατυπικά. Σε οποιοδήποτε ιερό μπορεί να αναθέσει κανείς και άρτη, όπως εδώ, και άλλες θεότητες. Πρέπει κανείς να δει να αποθέτει μέχρι τώρα ειδωλίων για να δει ποια προέρχονται και ποιος είναι ο χαρακτήρας της λατρείας. Τα ευμάλωτα, όχι. Φυσικά αυτά τα ευρήματα είναι σημαντικά, μας δίνουν ένα χώρο εκεί σημαντικό, ένα κέντρο λατρευτικό και δημόσιο, στον χώρο που χτίστηκε μετά η Βασιλική, που αρχίζει από τον 2ο π.Χ. αιώνα, συνεχίζεται σε όλη τη ρωμαϊκή περίοδο με ανακατασκευές και προσθήκες και έρχεται μετά στον ίδιο χώρο αυτό και καθίσταται η επισκοπική βασιλική του Εφρατά και του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Φυσικά θα μπορούσε κανείς να κάνει και πολλές άλλες υποθέσεις, όπως παραδείγματος χάρη ότι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, ο Σπάνιος Άγιος και συσχετιζόμενος με τους νεκρούς, θα πρέπει να είχε σχέση με μια παγανιστική λατρεία στον χώρο στην οποία ήταν έντονος ο χρόνος χαρακτήρας, όπως ο Αγνής. Αλλά δεν έχουμε ακόμα αρχαιολογικά τεκμήρια για να υποστηρίξουμε κάτι τέτοιο. Στέκεται στον χώρο των υποθέσεων. Πιστεύω όμως ότι θα λυθεί συντόμως. Γιατί τα γλυπτά πάντως δείχνουν μια γυναικεία θεότητα, καθιστή, ένα διονυσιακό στοιχείο έντονο, το σάκυρο, με την ρωμαϊκή στήλη και μία. Αν δούμε και άλλες δύο, αν είχαν και εκείνες Διόνυσο, δεν το ξέρουμε, γιατί δείχνουν τα δύο άλλα κεφάλια. Πιστεύω ότι σύντομα θα λυθεί το πρόβλημα, γιατί κάθε χρόνο προστίθενται νέα στοιχεία. Όσο για το λουτρό, και αυτό ήταν διακοσμημένο με γλυπτά, είναι αυτός ο κορμός τρομερά φθαρμένος, είναι ένας Ρωμαίος παλιάτους, λένε ματιοφόρος του 2ου Τρίτου μετά τον αιώνα, αλλά κυρίως τα δύο επόμενα τελευταία εργάλματα που θα δούμε είναι στο Μουσείο του Ρεχύμνου από την Ελεύθερνα, τα έχει μεταφέρει ο συνάδελφος Βεντάκης, που είναι αυτόν ο Αλεξίου, ο Φιλιανός του Ξέφρος της περιοχής, και εκτίθεται στο Μουσείο. Και προέρχονται από τον χώρο του Λουτρού και ο κορμός ο ανδρικός φαίνεται ότι είναι γκρουπ με αυτές τις κυρίες. Η μεγάλη Ηρακλεώτης είναι ένας τύπος πάρα πολύ γνωστός. Μάλλον πορτρέτο πρέπει να δεχθούμε εδώ μια Ρωμαίας αυτοκράτηρα ή κοινή μυθής σημαντικού προσώπου, όπως πορτρέτο πρέπει να δεχθούμε εικονιστικότητα στον άλλο κέφαλο ανδρικό κορμό, διακόνηση του Λουτρού. Εκεί κοντά βρέθηκα και πιστεύω με την πρώτη της έρευνας να δούμε τις θέσεις και άλλα γλυπτά. Και ένα πορτρέτο βρήκατε και εμείς, το επόμενο, ένα μικρό κεφάλι, πολύ σημαντικό, της εποχής μάλλον της Ιουλιοκλαβδιανής, όπως λέμε, Αυγούστου Τιβερίου μέχρι Νέρονος, πολύ ενδιαφέρον πορτρέτο και μυθό ενός νεαρού ατόμου, μέσα στο Λουτρό, που υπόσχεται και άλλα ευρήματα. Εδώ βλέπετε πώς βρίσκονται τα γλυπτά χτισμένα μέσα στις χριστιανικές κατασκευές και τις νεότερες. Με αυτά ήθελα να τελειώσω. Ευχαριστώ για την υπομονή σας και πιστεύω του χρόνου θα ξαναπούμε.